σας. Εκ μέρους της κίνησης πολιτών Κυριώτισσας και του Συλλόγου Φίλων Τέχνης Διόνυσος, σας καλωσορίζουμε στη δεύτερη βραδιά της Κυριώτισσας Ουτοπία 2015. Το πρώτο μέρος της απόψινής βραδιάς είναι αφιερωμένο στο Στέλιος Βαρνόπουλο. Παίρνουν μέρος με σειρά εμφάνισης η Βίκη Τζιμιροπούλου, Αργύρης Μπουρδένας, Μαρία Κούτρα, Τζένι Μπαλτζή, Ιάκωβος Μπαρλαγιάννης, Μάγδα Κεσαρίδου, Βέρα Παπαδίνα, Μέρη Τσίγκα και Ελένη Μούμουγλου. Καλησπέρα. Το αφιέρωμά μας στο Στέλιος Βαρνόπουλο επιχειρεί να αναδείξει το μοναδικό αυτό βεριογράφο μέσα από το πολυπίκυλο έργο του. Καταγραφή στιγμιότυπων της βεριώτικης ζωής και ιστορίας, εμπνευσμένες περιηγήσεις του στην πόλη μας, σχόλιά του τόσο για την εξέλιξη της πνευματικής μας παράδοσης, όσο και για τη μεταμόρφωση της πόλης μας, τραγούδια και ποίηματά του. Διαβάζοντας τις γλαφυρές περιγραφές του, ο αναγνώστης αναγνωρίζει τους συνδετικούς κρίκους της βεριώτικης ζωής. Ψηλαφεί τον στιγμό μιας πόλης αόρατης, εξαφανισμένης, αλλά και τραγικά οικίας. Σαν έμπειρος φωτογράφος, αποθανατίζει φυσικά τοπία, μνημεία, απίθανες γωνιές και, κυρίως, ανθρώπους της πόλης μας. Στη συνέχεια αφήνεται στους συνειρμούς της μνήμης και της φαντασίας του, που άλλοτε συνθέτουν κομμάτια της αληθινής ιστορίας, άλλοτε θρύλους ξεχασμένους και άλλοτε προσωπικές αναπολύσεις και στοχασμούς, συχνά με πολύ χιούμορ. Σήμερα η Βέρεια που περιγράφει ο Στέλιος Βαρνόπουλος έχει σχεδόν εξαφανιστεί. Γεννήθηκε και μεγάλωσε στη Βέρεια. Παιδί πολυμελούς φτωχής οικογένειας, εργάστηκε στην Ένωση Γεωργικών Συνεταιρισμών Βερίας. Το ταλέντο του στη λογοτεχνία και στην ποίηση φάνηκε από τα μικρά του χρόνια. Άνθρωπος πολύ κοινωνικός και πολύ γλεντζές. Είχε ανάγκη την επαφή με τους ανθρώπους. Επικοινωνούσε το ίδιο εύκολα τόσο με πνευματικούς όσο και με απλούς ανθρώπους. Περνούσε ώρες πολλές στην ταβέρνα του αδερφού του Θανάσης Βαρνόπουλου. Εκεί έγραψε και τα περισσότερα έργα του, ποίηματα, τραγούδια και πεζά. Πέθανε το καλοκαίρι του 87 κατά τις μέρες του Μεγάλου Καύσωνα. Άφησε πλούσιο συγγραφικό έργο. Μερικοί τίτλοι έργων του είναι «Μικρή κύκλη», «Γλωσσάριο της Βέρειας», «Βαρταλαμίδα», «Δοξολογία», «Τραγούδι για μια πολιτεία», «Βεριώτικη νοσταλγία», «Ιδιόμελα», «Μεταμορφώσεις και αντίλαλοι», «Η μαγική μπαρμπούτα», «Πατριαδογνωσία της Βέρειας», «Βεριώτικα χρονικά», «Λαϊκές ιστορίες». Ποίηματά του μελοποιήθηκαν από τους συνθέτες Γιώργο Καλογύρου και Μαρίνο Βασιλιάδη. Απέσπασε βραβεία στο Βικέλιο Λογοτεχνικό Διαγωνισμό το 1970. Καταπιάνεται με πολλά θέματα στα έργα του. Προσπαθεί, όπως γράφει ο ίδιος, να ξεφύγει από την περιοχή των προσωπικών συγκινήσεων και να κινηθεί στα απλά και μεγάλα πανανθρώπινα συναισθήματα. Προσμονή, μοίρα, απολογισμό ζωής, ξενιτιά, έρωτας, αγάπη, καθήκον, φιλία, νοσταλγία, μερικά από τα θέματα που τον απασχολούν. Σε αυτό όμως που επικεντρώνεται περισσότερο και το χαρακτηρίζει είναι η αγάπη του για τη γενέθλια γη, τη Βέρεια, που όπως λέει ο ίδιος τη συγκρίνει με την αγάπη για τη μάνα. Τα τραγούδια του κατά αυτόν είναι κάτι σαν θύμηση, κάτι σαν αγαπημένο πορτρέτο και σαν ζωγραφιά που δείχνει τα σημάδια τα παλιά, τα σοκάκια, τα στενά, τα λιθόστρωτα, τα γεφύρια, τα ποτάμια, τις πηγές, το ρολόγι, τα τοπία, τα ξύλινα τα σπίτια με τον ηλιακό και τα τζαμακιάνια. Ιστορίες και εικόνες της καθημερινής ζωής μιας εποχής που έφυγε, απεικονίζονται στα γραπτά του, προσπαθώντας να την κρατήσει ζωντανή. Το πανηγύρι του Αγίου Αντωνίου, των Αγίων Αναργύρων, βεριώτικες πρωτομαγιές, ιστορίες της γειτονιάς. Βεριώτικα ζανάτια και ασχολίες. Αμπελουργοί, μπουντίνους, υφάντρες, μπογιατζίδες, φουκαλάδες, λαδόμς, αμαξάδες. Μαθητικές θύμησες και παλιά βεριώτικα παιχνίδια, όπως το τόπι, τα κότσια, οι σβούρες, η σκλέτζα, οι αμάδες, ο πετροπόλεμος. Οι βεριώτικοι τύποι δεν λείπουν από τις περιγραφές του. Ο Μπαρμπαδημητρός ο Μάλιος, ο Γόλης ο Τουρκόγευτος, η Θεία Λέγκα, ο Ντόνης, ο Μπαρμπανάκος, ο κύριος Νικοκλέας, ο Μπαρμπαγιάννης, ο Λυκούργος ο Φούρναρης και τόσοι άλλοι πρωταγωνιστών στις ιστορίες του. Σημαντική είναι η σπουδή του στις λέξεις και φράσεις του βεριώτικου ιδιώματος, σε μια προσπάθειά του να περισυλλέξει και να διασώσει το γλωσσικό θησαυρό της Βέρειας. Λέξεις δυσνόητες σε εμάς, αλλά με αυτές εκφράστηκαν έννοιες, καταστάσεις, πρόσωπα, πράγματα και ιδέες. Θα τελειώσω αυτή τη μικρή παρουσίαση με ένα ποίημα του Βαρνόπουλου, που όταν το πρωτοδιάβασα μου θύμισε προσωπικές μνήμες. Το ξημέρωμα στη Βέρεια.
Ώρα γλυκιά ξημέρωσε και η αυγούλα ροδοσκάζει. Μύρια σμαράγδια σπέρνονται στην ημαθία γη. Και η πολιτεία ολόδρωση στο πρωινό ταγιάζει, ξυπνάει και φάται για δουλειά, χαρά και προκοπή. Τον όρθρο ο Άγιος με τις δυο καμπάνες του σημαίνει, σκορπώντας τον αντίλαλο ψηλά στον αηλιά. Χρυσές αχτίνες πέφτουνε στη γη την οτισμένη και λούζουν και στολίζουνε την όμορφη ελιά. Του Βέρνιο τα υψώματα αντιθήκαν στην πορφύρα. Κυβέρια σαρίγισα στα πόδια του ξυπνά, να πορευτεί συνέχεια στη μακρινή της μοίρα που κάθε πέτρα της παλιά και δρόμος μαρτυρά. Ευχαριστώ. Καλησπέρα. Θα πω ένα ποίημα που αφορά σε μια ωραία κορμοστασιά, παράστημα Βεριώτικο και ντυμένη παλιά Βεριώτισσα. Ντυμένη σε πολύπτυχο Βεριώτικο φουστάνι, τις Κυριακές τα δειλινά σαν βγαίνει στο Σεριάνι. Ζωντάνεψες μιαν εποχή παλιά και ευτυχισμένη, μες στην αχλή των όμορφων των θρύλων μας κρυμμένη. Με το φακιόλι τα ακριβό στις βούκλες ταιριαστό, η χρυσοκέντη τίσουσα τα μάρκα στο κορμί, νοσταλγικά μας θύμισες χορό συγκαθιστό και η τραχυλιά μας έφερε στο νου τον Μπογιατζή. Σύντα με πάρει ο λογισμός και της καρδιάς μου η λαύρα, θα πάω να βρω τον Μπογιατζή να φορεθώ στα μαύρα. Αχ, θα πάω να βρω τον Μπογιατζή, αμάν, αμάν, να φορεθώ στα μαύρα. Διαμάντια στο ζωνάρι σου, λουλούδια στην ποδιά, τριπλό γιορτάνι στο λαιμό σου, τα χρυσά φλουριά. Στα μάτια μας σε δείξανε παλιά ναρκωτοκόρη και έκαμνες κάθε γέροντα να νιώσει σαν αγόρι. Το κρεμεζί σου μάγουλο και εκείνος ο κοντζές μες στην καρδιά μας έφερες το αξέχαστο το χθες. Χθες που όλα ήταν ξέγνιαστα, χαρούμενα και απλά, κι όμως δεν μείναν, γίνανε ποτάμι που κυλά. Αχ, φυσάει ο αέρας, φυσάει μαριγό μου, φουσκών τα κύματα, φουσκών και το φουστάνεις με τα κεντήματα. Ο ήλιος λάμπει, μαριγό, στα άσπρα τα στήθια σου και λάμπουν τα φλουριά σου, μαριγό, στα άσπρα τα στήθια σου. Στη σκάλα πανεβαίνεις, να ανέβαινα κι εγώ, σε κάθε σκαλοπάτι να σε γλυκοφιλώ. Όταν σε ανταμώνω κάνω μια προσευχή, γυναίκα μου να σε κάνω να ζήσουμε μαζί. Αχ, όταν σε ανταμώνω
Μαριγό, κάνω μια προσευχή. Γυναίκα μου να σε κάνω, αχ Μαριγό μου να ζήσουμε μαζί. Αυτό ήταν. Παιδική γειτονιά. Τα βήματά μου μυστικά με φέρανε κοντά σου, νοσταλγική μου γειτονιά, να δω την ομορφιά σου. Να θυμηθώ τα παιδικά, τα χρόνια τα παλιά που γύρναγα μέσα στις αυλές με τα άλλα τα παιδιά. Τα σκοτεινά σοκάκια σου, τις πόρτες τις βαριές, τα ξύλινα μπαλκόνια σου με τις γαριφαλιές. Τα παστρικά χαγιάτια σου, τ' άσπρο σου καλντερίμι, που πάταγα ξυπόλυτη, λιθάρι και συντρίμι. Στο σπίτι που γεννήθηκα, σκύβω προσκυνητής. Ποιος τρέχουνε τα δάκρυά μου ολάκερη ζωής, εικόνες τρέχουν ζωντανές, μπροστά μου και φωτίζουν, τα παιδικά τα χρόνια μου που χίλια δυο αξίζουν. Η γέρη και η κορομιλιά μου γνέφει σιωπηλά. Στην κορυφή μου φύλαξα για σέ τα πιο καλά. Κι η τζιτζιφιά του μαχαλά, παλιό προσκυνητάρι, ποιος να ανεβεί στα κλόνια της, τη χάρη της να πάρει. Ευχαριστώ. Λοιπόν, εγώ θα σας διηγηθώ μια ιστορία των παιδικών μου χρόνων στους Αγίους Αναργύρους. Ναι. Έχετε ακούσει αυτό που λένε αμαρτίες γονέων τέκνα παιδεύουση? Κάτι τέτοιο συνέβη και με του λόγου μου. Όταν ήμουν μικρός, οι γονείς μου μάλωναν για... Τι όνομα θα μου βάλω? Δαμιανό, έλεγε νευριασμένος ο πατέρας μου. Όχι, Λαζαράκο θα το πούμε, έλεγε η μάνα μου. Και τελικά νίκησε η μάνα μου. Με βάπτισαν Λάζαρο. Έτσι. Αυτά βέβαια τα έμαθα σαν μεγάλωσα, έτσι. Και μικρός θυμάμαι κλωθογύριζα εκεί στην αυλή των Αγίων Αναργύρων στα τελείωτα παιχνίδια μας. Χρόνια δύσκολα. Έλεγε στο ψωμί ψωμάκι. Και που ο Θεός να φυλάξει να μην ξαναγυρίσουν ποτέ. Όμως κάπως έπρεπε να ζήσουν. Ο Κωστής, Θεός χωρέσει τον θυμάμαι, ήταν αυτός που πήγαινε και έκλεβε τα αυγά από τις γειτονιές. Εγώ είχα βρει ένα παλιό τηγάνι στο κελάρι του σπιτιού μου και ο Σταυρής ο ψιλολέλεκας, ήταν αυτός που πήγαινε και έκλεβε από το καντήλι της εκκλησίας το λάδι που έκαιγε μέρα νύχτα. Νευρίαζε και θύμωνε ο Άγιος Δαμιανός και ο Άγιος Κοσμάς Καλόκαρδος του λέγε «Άσε τα παιδιά να φάνε, για μας έχει και περισσεύει». Και έτσι καθόμασταν κάτω από την εκκλησία και μαγειρεύαμε και τρώγαμε το λάδι των Αγίων με τα αυγά που είχαμε κλέψει. Μια χρονιά θυμάμαι στο πανηγύρι των Αγίων έβλεπα κόσμο να προσκυνά μπροστά στο εικονοστάσι και να ρίχνει σε ένα άσπρο μαντίλι φράγκα, δίφραγκα και καμιά φορά και κανένα τάλιρο για τη χάρη των Αγίων. Τι να κάνω κι εγώ, μπήκα στον πειρασμό, πείνα τώρα έτσι, όχι αστεία. Πάω κι εγώ μπροστά, σταυροκοπιέμαι, παίρνω βαθιά ανάσα, Άγια Ανάργυρνη σφορνάτε με και αρπάζω από τη σωρό ένα δίφραγκο με τρόπο έτσι.
Και μετά, πάλι με τρόπο, πίσω-πίσω, παίρνω μέχρι να βγω από την εκκλησία, έτσι. Και πάλι παίρνω βαθιά ανάσα, Άγια Ανάργυρη Σφορνάτα. Και φεύγω βουρ για τον Μπαρμπαλάκη τον Καλιάνδρα. Να αγοράσω με το δίφραγκο του Αγίου χαλβά σε μυγδαλένιο χορταστικό. Και μετά ξανά πίσω, άλλο προσκύνημα, άλλο δίφραγκο, άλλος χαλβάς. 5 φορές θυμάμαι προσκύνησα εκείνη τη χρονιά. Άγια Ανάργυρη Σχορνάτα. Αφού ένας πονηρός επίτροπος μου είπε: «Α, μπράβο, είσαι πολύ θρήσκος εσύ». Αχ, όλη νύχτα έβλεπα εφιάλτες και τον Άγιο Δαμιανό θυμωμένο μαζί μου. Και ο Άγιος Κοσμάς, καλόκαρδος, του λέγε: «Δεν πειράζει, πεινάει». Πέρασαν τα χρόνια, έγινα παλικάρι 25 χρονών. Ανήμερα του Πανηγυριού των Αγίων Αναργύρων, δέχομαι ρηπή, πυροβολισμό, κοντά στου Σκρέτη, από τους Γερμανούς. Μέσα στο νοσοκομείο, στον πυρετό μου, έδωσα την εξήγηση μέσα μου πως ο Άγιος με τιμώρησε. Μια γιατί του κλέψα το όνομα, που γι' αυτό δεν έφταιγα εγώ, η μάνα μου, και από την άλλη γιατί του έκλεβα το λάδι της καθημερινές και τα δίφραγκα στο πανηγύρι. Και λέω μέσα μου: «Λάζο, άμα γίνεις καλά, να πας στον Άγιο Δαμιανό να ξεπληρώσεις το χρέος». Και πήγα. Ύστερα από χρόνια, πάλι των Αγίων, ανήμερα των Αγίων Παναναργύρων, πέφτω από τη βέσπα μου και κοντεύω να σκοτωθώ. Γλιτώνω. Και ξαναπάω στον Άγιο να ξεπληρώσω το χρέος. Τρίτωσε το κακό, σαν με χτυπάει αυτοκίνητο κοντά στη Μεθόν. Πάλι ανήμερα των Αγίων Αναργύρων. Τι κακό που μου έκανες, μάνα, και δεν με βάφτιζες, Λάζο. Όχι, Λάζο με βάφτισε. Και δεν με έβγαζες, Δαμιανό. Ακόμα αναρωτιέμαι. Τελικά, ο Άγιος με καταδιώκει γιατί τον προσέβαλα με τις πράξεις μου ή με συγχώρεσε και με προστατεύει? Κάθε φορά που ζυγώνω κοντά στο ναό τους, με πιάνει ένας φόβος παιδιάστικος, αυτός που με ακολουθεί σ' ολάκερη τη ζωή μου. Ευτυχώς που ήρθατε και σας είπα την ιστορία μου. Δεν τελείωσα. Μπας και δείπε που είμαι πάλι εδώ κοντά και πει: «Τι θέλει πάλι αυτός εδώ?» Και θυμηθεί κάνα παλιό μου χρέος. Μπορεί. Αυτή ήταν η ιστορία μου. Του Αγίου Αντωνίου το πανηγύρι. Προσκυνητές από παντού φτάνουν στο πανηγύρι με τις πραμάτιες τους, οβριοί και μπόοι καλογύροι. Ζητιάνοι που δεν χάνουν παρόμοιες ευκαιρίες. Παπαγαλάκια, λούνα πάρκ, κούνιες και λοταρίες. Στα πεζεστένια διαλαλούν μισοτιμή στον πύχη και το πουλί με μια δραχμή χρυσή σας δίνει τύχη. Παιδιά στις μάνες κλαίγονται να πάρουνε παιχνίδια και κοπελίτσες άγουρες ψεύτικα δαχτυλίδια. Φωνές βρισχές ανάκατες με ξύγια ταγκιασμένα, μύρια στολίδια παρδαλά σε τέντες απλωμένα, ξυπόλυτες γυμνόστιθες τσιγκάνες με τον τέφι, ζευγαρωτά χορεύουν και έχουν μεγάλο κέφι. Μπρος στο ναό πλήθος πιστοί προσμένουν να σημάνει και πειθαρχούν την πίστη τους ξενύχτες πολυσμάνοι. Ψαλτάδες βάρδια κάνουνε το μέγα ευχολόγι, προβάροντας πιανίσιμα τον Κύριο ψυχή μου ευλόγη. Καναναρχούν οι επίτροποι τον Άγιο στο παγκάρι,
Ποιος βλέπουνε τα μέτρητα, τα πλήθη στο παζάρι, τρίβουν τα χέρια με χαρά, γιατί θέλουν μαζέψει, καντάρια, λάδι και όβολα και κάτι θα περσέψει. Στο Άγιο το δέντρο σμίγουνε, πίστη και μαγκανία, κόβουν κλαδάκια φυλαχτό για κάθε βασκανία. Με πίπιζες και με ζουρνά χορεύουν στο γιορτάσι και το ανθοκήπι του ναού το κάνουν κοπροστάσι. Φυλακισμένη μάγισσα στο βάθος του γκρεμού, μες στους αιώνες λύτρωση φωνάζει μοιραού. Μες στους αιώνες λύτρωση φωνάζει μοιραού. Βαθύ και λύκια λύλιαγο τις όρισαν κρίτες, και να κανόναν φόβερο στο αμάρτωλο το χθες. Να απολογέται τα βαριά τα κρίματα παντού, κι όσοι ρωτούν απόκριση να παίρνουν μοιραού. Μα τι κι άλλες τα κρίματα ζητώντας λυτρωμό, είναι κάποια συνείδηση χωρίς συμβιβασμό, που δεν πιστεύει σύμαρτον σε πλάνεμα του νου, κι απ' τους κριτές σου πιο πολύ σε κρίνει μοιραού. Έλα που σε θέλω λίγο. Δεν πάμε, Λένκα, την τελειά. Κάνα γαϊδέ να πιούμε. Να δοκθούμε τα παλιά. Να ξημερακωθούμε. Πήρα και έβαλα και το τζουμπέ. Την κισμηρέ για την τραχιά. Αι, σνιάς και εσύ με τον καφέ. Να μας τα μάξει η γειτονιά. Κορδέψε, αρσέ μου, είσαι φωτέν, που έπιασες γυαλί και χτέν. Δεν λέω κι εγώ καψίχα να αγκαλιούμαι για Σιριγιάν. Μα θα ξέρεις, θα μας γράψουν στον Κιτάνι. Άμα μας δουν με το μακρύ αυτό φωστάνι. Κορδέν τυράς κυράδες στην εκκλησιά. Μαξ φουστάνια τα λένε τώρα αυτά. Κορ, γύρισε η μόδα κατ' εμάς, μα εσύ είσαι τίπτουλ μας. Είσαι μια πιστοδρομικιά και να μη συμπαθάς. Τώρα θα πεις τόσος δουνιάς, εσένα θα κοιτούν κι εμένα, ναι. Αμα, όχι, όχι, φουτένω τα αποφάσισα. Να πας εσύ με τα χιλιά και εγώ θα βγω με τα ευρωπαϊκά. Με τα ευρωπαϊκά, κόρα. Α, άιτε, ευρωπαϊκά, ευρωπαϊκά. Άιτε, Λέγκο. Αχ, βάσανα που χειρόκα, κι ώσπου να σνιαστεί η Λέγκο, θα αποκτήσω κανένα σφάχτ. Άιντε, Λέγκο. Λέγκο, άιντε, κορ. Ακόμα να σνιαστείς. Βουάου! Λέγκο,
Τι ωραία που είσαι. Το χορό. Μπαμπούκο καμώματα. Ay, κάτσε να πούμε τι θα μακαϊδέ. Τι νέα κορ. Λέγκου. Καλά. Όλα ωραία. Κοίτα εδώ από το πράγμα. Σηκώτερα. Κορ. Τίρα, τίρα. Ουε, τι γίνεται εκεί, τι χορός είναι αυτός, ουε, θα μας χάσει θός, κορμιά τραχταμπίδου γκόλια, ο, τι λείπει τη μάνα του φουστανιού με όλα τα λαγκιόλια, ο, τίρα, τίρα, ο, ντρουμπί, τι που είναι εκείνο σου χορό, τα γλουημένα χρόνια, τα πεινουμένα και σεμνά, τώρα είναι σαν να μαλώνουν μπρουγόνια. Οι άνθρωποι, άιντε σηκωκόρ να φύγουμε, που μη τέκνηση να βγούμε σαν τσαλεπούδες του παζάρ, με τα κόλυβα στο σνάρ. Άιντε! Το δεύτερο μέρος της απόψινής βραδιάς είναι αφιερωμένο στο μουσικό έργο μιας νέας δημιουργού, της Βέρας Παπαδίνα, ενός δικού μας ανθρώπου, στον οποίο πιστεύουμε πολύ. Ένα χειροκρότημα για τη Βέρα, παρακαλώ. Πάρα πολύ τη Κυριώτησα Ουτοπία που μου δώσε χώρο για να πω τα τραγούδια μου. Να σας πω ότι είμαι ερασιτέχνης, μουσικός και αυτοδίδακτη, επομένως θέλω λίγο από την επίοικιά σας. Ξεκινάμε μια μπαλάντα, γλυκιά. Καλές καθώς πρέπει κυρίες να μπλέκουμε τους παρανόμους.
μπορεί να το δεις να συμβαίνει. Ο ήλιος να βγαίνει το βράδυ, παρέα να κάνει στα αστέρια, να λούζει με φως το σκοτάδι. Μα ποτέ εγώ δεν θα σε προδώσω. Ποτέ αγάπη θα σου δώσω. Ποτέ δεν θα βρω εγώ μια άλλη. Ποτέ είμαι αγύριστο κεφάλι. Μπορεί να το δεις να σημαίνει το στρατηγό της να γίνει ζωγράφος. Τα χρέη του φτώχου κοσμάκι να διαγραφούμε μια μέρα από λάθος. Μπορεί να το δεις να συμβαίνει, να σεβαστούμε μια μέρα τη γη μας, το καλό των παιδιών του κόσμου να γίνει η μόνη ευχή μας. Μα ποτέ εγώ δεν θα σε προδώσω. Ποτέ δεν θα βρω εγώ μια άλλη. Ποτέ είμαι γύριστο κεφάλι. Το επόμενο είναι καλοκαιρινό τραγουδάκι, η στίχη είναι του Αντώνη Σκούρα. Μιλάει για μια αγάπη που έχει χάσει ο ποιητής. Όλο τον κόσμο γύρισα, μα πουθενά δεν βρήκα άλλη με τέτοια όμορφια, άλλη με τόση γλυκά. Μαγική σου η άβρα, μάγος της κι αθώ άφησα μια καρδιά για πάντα. Κάστανα μάλια, πράσινα μάτια, αστέρι του καλοκαιριού με γάνες κομμάτια. Κάστανα μάλια, πράσινα μάτια, Θεέ μου σε εκείνο το νησί μοιάζαν με σμαράγδια. Έχουν περάσει τώρα χρόνια, μα θυμάμαι την κολόνια κι αν εμένα πια δεν θέλεις της αγάπης δεν ξεφεύγεις. Σε θυμάμαι και σε ψάχνω, δεν σε βρίσκω πουθενά. Ένα λάθος μου πληρώνω τόσα χρόνια ακριβά. Κάστανα μάλια, πράσινα μάτια, αστέρι του καλοκαιριού με γάμες κομμάτια. Κάστανα μάλια, πράσινα μάτια, Θεέ μου σε εκείνο το νησί μοιάζαν με σμαράγδια. Σε αυτό το σημείο θα ήθελα να καλέσω στη σκηνή τον κύριο Μπουρδένα για να ερμηνεύσουμε την προσφυγοβούλα. Thank you.
Θα πούμε το τραγούδι προσφυγοπούλα. Αρχοντογιος παντρεύεται και παίρνει προσφυγούλα μαύρο μάτα μου και παίρνει προσφυγούλα σε κλέντα μάτια μου. Κι η μάνα του σαν τ' άκουσε, κι η μάνα του, κι η μάνα του σαν τ' άκουσε. Πολύ της κακό κάνει προσφυγούλα μαύρο μάτα μου. Πολύ της κακό κάνει προσφυγούλα σε κλέτα μάτια μου. Πιάνει δυο φίδια, ζωντανά. Πιάνει δυο φίδια, ζωντανά. Τα ξέρω τριγανίζει προσφυγούλα μαύρο μάτα μου. Τα ξέρω τριγανίζει προσφυγούλα σε κλέντα μάτια μου. Κάτσε νυφήμ, να πας να πιείς. Κάτσε νυφήμ, να πας να πιείς. Ψάρια τηγανισμένα προσφυγούλα μαύρο μάτα μου. Ψάρια τηγανισμένα προσφυγούλα σε κλέτα μάτια μου. Κι από την, από την πρώτη πυρουνιά, από την πρώτη πυρουνιά, η κόρη φαρμακώθη προσφυγούλα μαύρο μάτα μου. Η κόρη φαρμακώθη προσφυγούλα σε κλέτα μάτια μου. Αχ πέθερα, δες μου νερό. Αχ πέθερα, δες μου νερό. Τι φλόγα μου να σβήσω προσφυγούλα μαύρο μάτα μου. Τι φλόγα μου να σβήσω προσφυγούλα σε κλέτα μάτια μου. Εδώ νερό, δεν έχουμε. Προσφυγούλα μαύρο μάτα μου, ούτε κρασί πουλιέται προσφυγούλα σε κλέτα μάτια μου. Να είστε καλά όλοι και του χρόνου. Λοιπόν, αφού ευχαριστήσουμε για άλλη μια φορά τον Ιερό Ναό του Αγίου Σάβα και τον Εφημέριο αυτού Πατέρα Σοφρόνιο, την Εφορία Αρχαιοτήτων, την Κέπα του Δήμου Βερίας, το Λύκειο Ελληνίδων, το Κατάστημα Ιερών Ειδών η Παράδοση της κυρίας Στεριοπούλου Αθηνάς, την κυρία Ιρό Ζορμπά,
τον κύριο Μανώλη Τσίγκα, τους κατοίκους της Κυριώτισσας για την οικονομική και όχι μόνο ενίσχυσή τους, καθώς και όλους αυτούς που βοήθησαν με κάθε τρόπο, απευθύνουμε ανοιχτή δημόσια πρόσκληση προς όλους εσάς που βρίσκεστε απόψε μαζί μας, να καταθέσετε δική σας πρόταση ουτοπία για τη γειτονιά και την πόλη. Ή ζωντανά από το μικρόφωνο ή στην ηλεκτρονική διεύθυνσή μας kyriotisasutopia@gmail.com ή στην αντίστοιχη της σελίδας μας στο Facebook ή στην ταχυδρομική διεύθυνση Γρηγορίου Ξενόπουλου 3. Η συνθήμηση λοιπόν των ηθοποιών του κοινού μέλλοντός μας που θα έχουν στο κέντρο τους το σεβασμό στον άνθρωπο και το αίσθημα της συλλογικότητας δεν τελειώνουμε εδώ. Θα κουβεντιάσουμε χορεύοντας και τραγουδώντας. Καλό.